κάτι πήγατε να πείτε, αυτό που είπε και ο κύριος Σταϊκούρας πριν λίγους μήνες στη Βουλή. Αφήστε, ένα λεπτό, να καταλάβετε. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ χρεοκόπησε τη χώρα. Ακούστε, ακούστε. Δεν είπα αυτό το πράγμα. Δεν το είπατε. Στο οποίο είπα, το βάλαμε πλάτη. Εσείς είπατε κάτι διαφορετικό. Κύριε Ζεντάκη, το 2015 δεν είσαι στη Βουλή. Μα ακούστε. Μάθετε να ακούτε. Εάν ερχόμαστε σε τοπικά κανάλια, έχουμε ένα πλεονέκτημα. Κύριε Βαρδάκη, να λέτε όμως αυτό που λέω. Μην βάζετε λόγια που δεν είπα. Ακούστε για να κατα... Ναι, ωραία, συμφωνήστε ότι είπα αυτό. Με συγχωρείτε, τι είπατε προηγουμένως. Είπα ότι βάλαμε πλάτη στο αχρίαστο μνημόνιο του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είπατε για το 2015. Ναι, αυτό είπατε. Αυτό είπα. Να βάλουμε το βίντεο να δούμε τι είπατε. Να το βάλετε. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Να το βάλετε. Είπα στην τοποθέτησή μου εξ αρχής ότι μας αφήσατε μια χρεοκοπημένη πραγματικά χώρα και μας αφήσατε κοινωνικά ερείπια. Γιατί το είπα αυτό. Το 2015, κύριε Σενετάκη, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, δεν είχε να πληρώσει συντάξει. Μας λείπαν 315 εκατομμύρια να πληρώσουν συντάξει. Και μας λέτε ότι. Μα ακούστε τώρα. Μα με ρωτήσανε για το πνεύμα συνεργασίας. Πέστε να τα ακούσετε μετά. Και απάντησα για τη Νέα Δημοκρατία. Ωραία. Αυτά που λέτε τώρα, τι σχέση έχουν με αυτά που λέτε. Δεν έχουν σχέση. Για να φτάσουμε στο σήμερα. Και τι μας παραδίνετε σήμερα, από καίδια. Καλά, δεν παραδώσαμε τίποτα. Φαντάζεστε να ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ. Ακόμα δεν γίνανε εκλογές, δεν μη βιάζεστε. Εγώ θα σας αφήσω να μιλάτε όσο θέλετε. Αλλά δώστε μου τον χρόνο. Εντάξει, κύριε Βαρδάκη, απλά είπατε κάτι το οποίο δεν είπα. Όχι, θα μάθετε να ακούτε. Το οποίο δεν είπα και όφυλα να το διορθώσω. Εάν σήμερα ήταν κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ με όλα αυτά που συμβαίνουν, θα είχε πέσει 15 φορές. Με συγχωρείτε. Τι εννοείτε. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να δούμε. Μετά τις υποκλοπές, μετά τη διαφθορά, μετά τη λαϊλασία της χώρας. Τι άλλο πρέπει να δούμε. Πρέπει να μας πει ο Χιμάρας προχθές ότι δεν ήξερε. Δεν ήξερε, κύριε Δασκαλάκη, ο Χιμάρας με όλο το σάλο του Πάτσι ότι έπρεπε η δραστηριότητά του να μην είναι στο δημόσιο τομέα. Με συγχωρείτε. Αυτοί, εάν τελειώσει τετραετία, θα έχουν μείνει η μισή. Η μισή κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Και δεν λέω για τον κύριο Σενετάκη, που ομολογώ ότι είναι έντιμος άνθρωπος, αλλά εδώ προκύπτει κάθε μέρα και ένας απατεώνας, ένας κλέφτης. Αφήστε με να το πω έτσι, λαϊκά-λαϊκά. Για τις υποκλοπές μπορεί να μιλήσουν παρακάτω. Όταν ο κύριος Πάτσης είχε πάρει και. Τώρα, δεν θα σας πω για τα. Βαρδάκη, μα σας παρακαλώ τώρα. Δεν θα σας επιτρέψω. Ένα λεπτό. Όχι, θα τα ακούσετε. Είχαμε μία ερώτηση για τους πολίτες. Μα θα μου πείτε. Και έχετε αρχίσει και κάνετε αναγωγές. Θέλετε να λογοκρίνετε. Ξεχνάτε, τον επικεφαλής, τον ευρωβουλευτό σας που νίκιαζε τα διαμερίσματα στις ΜΚΟ. Το ξεχνάτε αυτά. Δηλαδή τώρα θα αρχίσουμε με μία ερώτηση στον βουλευτή. Θα κάνουμε τη σκανδαλολογία. Ξέρω κι εγώ να επεμβαίνω. Μίλησα το λιγότερο χρόνο. Θα σας παρακαλέσω να με αφήσετε τελειώσω. Και θα τα ακούσετε. Και δεν θα τα ακούσετε μόνο από μένα. Μα μπορώ θα να τα ακούσετε. Βεβαίως. Θα τα ακούσετε από την ελληνική κοινωνία πλέον, κύριε Σεντάκη. Κύριε διότι Βαρδάκη. Στο κόμμα σας έχετε απατεώνες. Έχετε κλέφτες. Είναι διεφθαρμένοι και θα απολογηθούν στον ελληνικό λαό. Εντάξει. Και θα απολογηθούν και στην κάλπη. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε ούτε πάτσιδες, ούτε μαραβέγες, ούτε χυμάρες. Είχε μόνο να νοικιάζουμε στις ΜΚΟ 25 διαμερίσματα αγορά για να τα νοικιάζουμε. Α, δεν σας αρέσει. Αφήστε. Δεν έκλεψε. Αυτό είναι σωστό. Δεν κλέψαν αυτοί. Δεν κλέψαν. Κύριε Δασκαλάκη, ο Πάτσης, αφήστε τώρα τα 4 εκατομμύρια. Τα 4 εκατομμύρια που πήρε και τους πήραξε τώρα τα 250 εκατομμύρια, 250 χιλιάρικα που είχε πάρει ο Πολάκης δάνειο. Και δεν τους πήραξε τα 4 εκατομμύρια που με την ανοχή του Στουρνάρα πήρε ο Πάτσης για να πάρει τα σπίτια των ανίδωρων ανθρώπων. Αυτών που χρωστούσαν 15 χιλιάρικα τράπεζες. Στους πληστηριασμούς που θα δούμε, χιλιάδες πληστηριασμούς. Που προέρχονται, κύριε Δασκαλάκη, αυτοί οι πληστηριασμοί από το φτωχευτικό κώδικα, από το φτωχευτικό νόμο του κυρίου Μητσοτάκη, το 21, που πτωχεύουν τα φυσικά πρόσωπα για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Αλλά αφήστε με να πω για τους Πάτσιδες μια κουβέντα. Όταν ο Πάτσης πήρε. Ολοκληρώστε όμως, κύριε Βαρδάκη. Ολοκληρώνω, ναι, αλλά μίλησα το λιγότερο χρόνο. Μην μου λέτε τώρα ότι μίλησα το λιγότερο χρόνο. Γιατί λέω για κόμμα τη αναξιοπρέπεια, τη αρπακτή και τη λαϊλασία. Το τεκμηριώνω. Όταν ο Πάτσης, δεν λέω για τα 4 εκατομμύρια που σας είπα προηγουμένως. Όταν ο Πάτσης έπαιρνε. Ακούστε, κύριε Δασκαλάκη. 1 εκατομμύριο για νομικές παροχές από τα ελληνικά ταχυδρομεία έκοβαν το εφάπαξ των υποσταξιοδότηση ταχυδρομικών. Και δεν ήταν μόνο ο κύριος Πάτσης, κύριος εισαγωγικά, που πήρε το 1 εκατομμύριο. Ακούστε, όταν τα ελληνικά ταχυδρομεία έχουν νομική υπηρεσία που αμείβεται έκαστος με 6.000 ευρώ και είναι στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, Κεντρικής Επιτροπής, εκλεγμένα στελέχη. Και πάμε στην κυρία Ρεβέκα, την Κούτση, η οποία πήρε 400.000 ευρώ από τα ελληνικά ταχυδρομεία και από τον ΑΔΜΕ. Ακούστε τώρα. Και ποια είναι η κυρία Πίτσικα, επικεφαλής του Μητρώου Στελεχών της Νέας Δημοκρατίας. 400.000 ευρώ για παροχές νομικές στα ΕΟΤΑ και στο ΑΔΜΕ.
Αυτό είναι το κράτος που θέλουμε να οικοδομήσουμε. Αυτή είναι η νέα δημοκρατία της αλήθειας, της αισιοδοξίας, της ελπίδας, της διαφάνειας. Όχι, κύριε Δασκαλάκη. Δεν είναι αυτή η νέα δημοκρατία. Λοιπόν, είναι κύριε Βαρδάκη, και θα πάμε, πιστεύω, να μιλήσουμε για τις υποκλοπές παρακάτω, να πούμε δύο πράγματα. Αλλά όσον αφορά. Και, εντάξει, θα μπορούσαμε να πούμε για τον κύριο Αβραμόπουλο, την κυρία Σπυράκη. Και πέστε μου τώρα, εάν αυτή ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ, σήμερα εγώ θα καθόμουν σε αυτό το τραπέζι. Δεν εννοώ. Μάλιστα. Προφανώς λοιπόν, καλεσμένος από εσάς, αλλά από τα στερεοί της δημοκρατίας. Δεν μπορείτε να πείτε τίποτα. Τίποτα. Απαντήστε μας. Γιατί ο Πάτσης πήρε 4 εκατομμύρια δάνεια. Επιτρέψτε μου. Απαντήστε μας. Γιατί πήρε ένα εκατομμύριο από τα ελληνικά ταχυδρομεία για νομικές παροχές, όταν τα ελληνικά ταχυδρομεία έχουν νομική υπηρεσία. Η κυρία Σπυράκη, γιατί έκανε αυτό που έκανε. Κύριε Βαρδάκη. Κύριε Βαρδάκη. Κύριε Βαρδάκη. Γιατί απέκρυπτε τα 60.000 ευρώ. Κύριε Βαρδάκη. Μισό λεπτό τώρα, κύριε Βαρδάκη. Έχετε πάθει τελείριο λίγο τώρα. Δεν είναι τελείριο. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Η αδικία είναι τέτοια. Εντάξει, είμαστε όμως, είστε όμως τέσσερις εδώ που συζητάμε και δεν θέλω να μου κάνετε παράπονο. Ένα σύντομο. Ναι, κύριε Σεντάκη, πολύ γρήγορα. Εάν θέλουμε να ασχοληθούμε με τη σκανδαλολογία, η οποία, την οποία θεωρεί ο ΣΥΡΙΖΑ ότι είναι προνομιακό του πεδίο, προνομιακό του είναι από την ανάποδη μεριά, αλλά τέλος πάντων, γιατί συζητάμε σε ένα άλλο επίπεδο σήμερα, να συμφωνήσουμε όλοι ότι οτιδήποτε γίνεται το οποίο είναι έκνομο από όλα τα κόμματα είναι καταδικοστέο από όλους μας στο τραπέζι. Άρα λοιπόν, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, δεν μπορεί ο κύριος Βαρδάκης, δεν μπορεί ο κύριος Βαρδάκης να επιλέγει θέματα τα οποία δεν μπορώ να μπω τώρα σε ανάλυση, να επιλέγει θέματα και να μην κοιτάζει τι γινόταν στη δική του κυβέρνηση, να μην καταδικάζει αυτά και να λέει δεν είναι τίποτα. Εσείς κάνατε αυτά, εμείς δεν κάναμε ψιλολοίδια. Όχι, κύριε Βαρδάκη. Το ηθικό πλεονέκτημα του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Σεντάκη, δεν μπορείτε να τα ακουμπήσετε. Ακούστε, κύριε Βαρδάκη. Δεν μπορείτε. Για κανένα κόμμα δεν υπάρχει ηθικό πλεονέκτημα. Είστε το κόμμα της αναξιοπρέπειας αρπακτής. Είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στον νόμο. Δεν υπάρχει κανείς ο οποίος προβάλλει το ηθικό του πλεονέκτημα και κάνει business. Και όποιος κάνει κάτι, νομίζω ότι από όλους μας στο τραπέζι είναι καταδικαστέο. Και αυτό είναι λύση. Και αυτό βουλευτής δεν υπάρχει η έννοια της συλλογικής ευθύνης με την έννοια που το θέτετε, σας παρακαλώ πολύ. Σε κανένα κόμμα δεν υπήρξε. Αν υπήρχε και εσείς θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να είστε υπόλογος για το τι κάνουν τα δικά σας στελέχη και τι έκαναν. Ποια στελέχη, πέστε τα. Εδώ. Κύριε Βαρδάκη, ξεχνάτε ότι έχετε δύο υπουργούς σας. Πέστε τα εδώ! Τώρα φεύγουμε, αλλά τέλος πάντων. Εγώ πάντως θέλω να σας πω ότι μια χαλαρή συζήτηση θέλω να κάνουμε για πρώτη εκπομπή. Ναι, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι η πολιτική αντιπαράσταση. Αντιλαμβάνομαι ότι η προεκλογική περίοδος έχει μπει σε. Όχι, εγώ δεν μπορώ να μου αμφισβητήσει το ηθικό πλεονέκτημα κανένα. Μα τι είναι ηθικό πλεονέκτημα. Δηλαδή τι προβάλλετε. Προβάλλετε ηθικό πλεονέκτημα και κάνετε ό,τι θέλετε. Οι δύο υπουργοί δηλαδή που είναι. Που είναι στο ειδικό δικαστήριο, τι είναι για αυτή. Για παράβαση καθήκοντος για τις ειδικές άδειες. Το παλιό, θυμάστε το θέμα που είχε προκύψει με την κυρία Γεροβασίλη για το τι έκανε τότε με τον ΕΦΚΑ συμβάσεις. Το θυμάστε αυτό. Τα θυμάστε αυτά. Γιατί δηλαδή πρέπει. Εδώ έχουμε ο κλέψας του κλέψαντος και ο υποκλέψας του υποκλέψαντος. Γιατί πρέπει εδώ πέρα να μην καταδικάζουμε, γιατί να μην καταδικάσουμε όλοι. Το παράνομο και εσείς να μου κάνετε αναγωγές κομματικές. Κύριε, το κλείνουμε εδώ με αυτό. Δύο υπουργούς στο κύριε Σενατάκη, κύριε Βαρδάκη. Καμία ευθύνη δεν κύριε Βαρδάκη. Όποιος παρανόμησε έχετε τις να έχει τις συνέπειες του νόμου. Κύριε Βαρδάκη, κύριε, σας παρακαλώ πολύ. Βάζουμε τελεία εδώ. Πάμε στον κύριο Κεγκέρογλου να επανέλθουμε στο κομμάτι το τι ακριβώς λένε οι πολίτες.